Now comes the day of reckoning. Λίγο μετά τις 10:30 το πρωί, σε βάθος περίπου 100 μέτρων από την επιφάνεια του εδάφους, κοντά στη Γενέβη, η δέσμη πρωτονίων άρχισε τη διαδρομή της μέσα στην κυκλική σύραγγα μήκους 27 χιλιόμετρων, σε ένα πρώτο ιστορικό βήμα που θα βοηθήσει τους επιστήμονες να καταλάβουν πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. I think that we are making very good progress. The beam is now halfway around the LHC. It's gone through two experiments, the ALICE experiment and the CMS. CMS have seen some beautiful tracks coming off the absorber block that we have in that line. Now we are at point 6 and we are making some corrections, and then we will take the beam around octant by octant. We've got 4 more to do, and at this rate, let's hope that within an hour we should get the beam all the way around the LHC. Στο εσωτερικό του πιο περίπλοκου και μεγαλύτερου επιστημονικού οργάνου στον κόσμο, το μεγάλο επιταχυντή Ανδρονίων, όπου η θερμοκρασία είχε πέσει πλέον στους μείον 271 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή λίγο πάνω από το απόλυτο 0, χαμηλότερα και από τη θερμοκρασία στο απότερο διάστημα, η Ακτίνα ολοκλήρωσε το δοκιμαστικό ταξίδι της περίπου σε 1 ώρα. We have all worked together and brought this machine to life, and soon, and the detectors, in fact, we've seen even events tonight. The detectors are alive, and this is a fantastic thing. And cheers. Το πρώτο βήμα λοιπόν στέφθηκε με επιτυχία και η αγωνία ετών των χιλιάδων επιστημόνων από όλο τον κόσμο και από την Ελλάδα που συμμετέχουν στο πείραμα του αιώνα έγινε στεναγμός ανακούφισης και θερμό χειροκρότημα. Was fused from primordial hydrogen in a star which exploded before the sun formed. We're literally the ashes of long dead stars. Το επόμενο στάδιο είναι η Ακτίνα να κάνει την ίδια διαδρομή, αλλά από την αντίθετη κατεύθυνση. Και αν και εκεί πάνε όλα καλά, τότε οι επιστήμονες θα επιχειρήσουν να διοχετεύσουν 2 δέσμες με αντίθετη φορά η καθεμία για να προκαλέσουν τη μετοπική σύγκρουσή τους, ενώ θα κινούνται σχεδόν με την ταχύτητα του φωτός, αναπαράγοντας έτσι τις συνθήκες που επικρατούσαν ένα απειροελάχιστο κλάσμα του δευτερολέπτου μετά τη μεγάλη έκρηξη, το Big Bang δηλαδή, το οποίο πριν από 13,7 τρισεκατομμύρια χρόνια άρχισε σταδιακά να δημιουργεί τα αστέρια, τους πλανήτες και φυσικά τη Γη. Nothing can go faster than the speed of light. But we can bring these particles to within a tiny, tiny fraction of the speed of light. The faster they go, the more energy they get. And the equivalence of mass and energy, E equals mc squared, means that when we bring them into collision, all of this energy can produce very massive particles. Ο φόβος πολλών σκεπτικιστών είναι ότι οι επιστήμονες μπορεί να παίζουν με δυνάμεις που τους ξεπερνούν και το πείραμά τους να καταλήξει στη δημιουργία μιας μαύρης τρύπας, η οποία θα καταπιεί τις εγκαταστάσεις του CERN ή ακόμα και την πόλη της Γενέβης. Οι ισχυρισμοί δεν ευσταθούν να απαντούν κορυφαίοι ειδικοί, όπως ο περίφημος μαθηματικός Stephen Hawking. Collisions at decent greater energies occur millions of times a day in the Earth's atmosphere, but nothing terrible happens. The world will not come to an end when the LHC turns on.